Γνωρίσαμε τον Ορίωνα πριν από 5 χρόνια που άνοιξε ο σύλλογος δίπλα στο σπίτι. Τα παιδιά θέλανε κάπου να πάνε να φιληθούν. Τους άρεσε πάρα πολύ η πρώτη επαφή με το άθλημα του Εκβοντό και με την Μάρα. Μετά από 5 χρόνια μπορώ να πω ότι ο Ορίο για μας είναι το δεύτερο σπίτι μας. Είναι μια δεύτερη οικογένεια. Τα παιδιά λατρεύουν να περνάνε ώρες στον Ορίωνα και όχι μόνο για προπονήσεις. Το βλέπουν πραγματικά τόσο σαν το σπίτι και προσπαθούν να κάνουν ό,τι θα κάνουν και στο σπίτι τους. Αγαπάνε την κυρία Μάρα πάρα πολύ, όλος παραδόξος και να είμαστε ειλικρινείς. Την αγαπάμε πάρα πολύ όμως όλοι. Έχει δώσει τα παιδιά μας, συμπληρώνει στην ουσία ό,τι αρχές μπορούμε να δώσουμε και εμείς από το σπίτι. Συμπληρώνει στην καλή τους ανατροφή, στην καλή τους πορεία. Τις χρωστάμε ότι τα παιδιά μας ασχολούνται με τον αθλητισμό, αγαπήσαν τον αθλητισμό και δεν ασχοληθήκαν με κάτι άλλο. Βρήκαν μια δεύτερη οικογένεια, γιατί όλα τα παιδιά χρειάζονται μια αγέλη να ανήκουν. Βρήκαν την αγέλη αυτή μέσα στον Ορίωνα, την αγαπάνε, την προσέχουν, αισθάνονται ισότιμα μέλη και μόνο καλό μπορούμε να πάρουμε από αυτό. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Μανδρέκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ.